Αυτός είναι ο Χάτσικο ή αλλιώς Χάτσι όπως είναι το χαϊδευτικό του. Το σκύλι που συγκίνησε τους πολίτες της Κομοτηνής και όχι μόνο, πήρε το όνομά του από το σκύλο Ράτσα Σακίτα που πρωταγωνιστούσε στην ομότιτλη ταινία, και αυτό γιατί η ιστορία του είναι παρόμοια με αυτή του διάσημου σκύλου. Το αφεντικό του πέθανε, ωστόσο εκείνος τον περίμενε στο σημείο που τον άφησε για πολλές ημέρες, μέχρι να καταφέρουν να το πιάσουν τα μέλη της Φιλοζωικής Κομοτηνής με σκοπό να το φροντίσουν. Ας πάρουμε όμως την συγκινητική ιστορία του Χάτσικο της Κομοτηνής από την αρχή. Το σκυλί άνοικε σε έναν παππού, ο οποίος ξαφνικά ένιωσε αδιαθεσία, σταμάτησε το αυτοκίνητο με τη βοήθεια των ταξί στην άκρη, επιβιβάστηκε σε ένα ταξί για να το πάει στο νοσοκομείο αρχικά, αλλά έχοντας νιώσει καλύτερα αποφάσισε να πάει στο σπίτι του, όπου τελικά πέθανε εκεί. Το σκυλάκι το είχε μαζί του στο αμάξι, το κατέβασε γιατί είπε θα σκάσει μέσα. Και το άφησε εκείνη τη στιγμή εκεί πέρα με την ελπίδα ότι θα νιώσει καλύτερα και θα γυρίσει να τον πάρει. Η νομική σύμβουλος της Φιλοζωικής Κομοτηνής Έλενα Δημοσθένους εξιστορεί τα γεγονότα όπως τα έζησε, με τη συγκίνηση στα μάτια της να είναι έκδηλη. Το τραγικό είναι ότι το σπίτι του κυρίου του παππού που πέθανε με το σημείο που έμεινε το αμάξι ήταν πολύ κοντά. Άρα αν ήθελε μπορούσε να γυρίσει στο σπίτι του. Απλά θεώρησε ότι εκεί τον περιμένει, γιατί εκεί τον άφησε τελευταία στιγμή. Οπότε πιστός στο ραντεβού του κάθε μέρα ήταν εκεί στο αμάξι δίπλα και περίμενε το αφεντικό του. Όταν η Φιλοζωική άρχισε λίγο να ψάχνει το θέμα περαιτέρω, με αφορμή ένα σκυλί ανακαλύφθηκε ο θάνατος ενός άτυχου παππού, ανακαλύψαμε ότι ο παππούς αυτός δεν είχε οικογένεια πέραν μιας αδελφής και των ανιψιών του, οπότε δεν ζούσε με κάποιον άλλο στο σπίτι για να έχει άμεση επαφή με κάποιον να τον βρει. Ο σκύλος περίμενε στοικά μέχρι που αποφάσισε να πάει στο σπίτι που ζούσε μαζί με το αφεντικό του. Εκεί τον εντόπισαν και τα μέλη της Φιλοζωικής. Το γεγονός όμως που μας έκανε τρομερή εντύπωση ήταν ότι επί 5 μέρες, κάθε μέρα στο ίδιο σημείο καθότανε άυπνος, χωρίς να μετακινείται παρά μόνο ελάχιστες φορές για να κάνει περιμετρικά του χώρου μια βόλτα, και πρόσεχε ένα μπλε αυτοκίνητο. Εκεί καταλάβαμε ότι κάτι συμβαίνει. Ο κόσμος άρχισε, όταν δείξαμε ενδιαφέρον για την ιστορία του, άρχισε να μας ενημερώνει το σκηνικό που είχε γίνει. Ο Χάτσικο αυτή τη στιγμή ζει στο Δημοτικό Κοινοκομείο της Κομοτηνής, με τους υπαλλήλους και τα μέλη του συλλόγου να είναι κυριολεκτικά από πάνω του, προκειμένου να ξεπεράσει το σοκ από τον ξαφνικό χαμό του αφεντικού του. Τον βρήκαμε έξω από το σπίτι, γιατί μετακινήθηκε τα αμάξι από τους συγγενείς και πήγε και γύρισε στο σπίτι του και καθόταν έξω τρομαγμένος. Ήταν σε ένα στενό διαδρομάκι, οπότε τον εγκλωβίσαμε με κάποιο τρόπο για να τα καταφέρουμε να τον πάρουμε. Το τραγικό ήταν, δεν θα ξεχάσω, προσπαθούσε να πηδήξει τον τοίχο για να μπει μέσα. Μιλάμε έναν τοίχο 3 μέτρα. Στον πανικό του, στην προσπάθειά μας, κάπου σταμάτησε και μας εμπιστεύτηκε και τον πιάσαμε. Από τότε φιλοξενείται από τη Φιλοζωική Κομοτηνής, είναι πλέον παιδί μας. Ψάχνουμε αγωνιωδώς να βρούμε μια οικογένεια για το μικρούλι, γιατί δεν είναι ζωή εδώ πέρα. Ήταν τόσο οι αλλαγές της ζωής του, τόσο συνεχόμενες, που δεν μπορεί ακόμα να συνηθίσει το τι γίνεται. Θέλει έναν άνθρωπο να τον εμπιστευτεί, να νιώσει ασφάλεια, να τον ξεκλειδώσει και να βρει την οικογένεια επιτέλους που ταξίζει, γιατί είναι κρίμα να ζει σε ένα κλουβί. Ο Χάτσικο δίνεται προς υιοθεσία και καλεί όλους εσάς που θέλετε υπεύθυνα να του δώσετε ένα σπιτικό να τον γνωρίσετε, και αυτός για ανταμοιβή θα γίνει σίγουρα ο πιο πιστός σας φίλος.